Οι περισσότεροι δεν καταλαβαίνουν τι πραγματικά είναι το θάρρος. Όμως, τι είναι? Ο άντρας σηκώνει τα χέρια και χτυπάει δυνατά τον προπονητή του. Φωνές χιλιάδων ακούγονται έξω από το δωμάτιο. Βγάζει κραυγή και συνεχίζει να χτυπάει με τα χέρια του. 1, 2, πόδι ξανά. Από λεπτό σε λεπτό θα τον φωνάξουν. Η δουλειά του είναι να μπει σε κλουβί και όποιος είναι απέναντί του να τον χτυπάει μέχρι να τον σταματήσουν. Ή να χτυπάνε εκείνον μέχρι να πέσει. Κατεβάζει τα χέρια, κοιτάει τον προπονητή του και του λέει: Έχω 2 φωνές στο κεφάλι μου. Η πρώτη του λέει ότι δεν αξίζει να είναι εδώ, ότι δεν είναι τόσο καλός, ότι για 10 χρόνια νικάει τυχαία και κάποτε θα φανεί. Μήπως να μην μπει στον αγώνα? Άλλωστε δεν έχει νικήσει ποτέ πάνω από 2 σερί. Και πώς με τέτοια παιδική ηλικία, με γονείς βίαιους, με εφηβεία γεμάτη αλητίες στους δρόμους. Αυτή η φωνή ξέρει να μιλά με λογική. Θυμάται τον αγώνα που έχασε σε λιγότερο από 1 λεπτό. Κι αν ξανασυμβεί. Η δεύτερη φωνή του λέει πόσο καλός είναι, πόσο δυνατός, πόσο διασκεδάζει όταν αγωνίζεται. Του υπενθυμίζει πως εκείνος επίλεξε να σταματήσει αλητίες. Να γίνει καλύτερος από τους γονείς του. Να γίνει επαγγελματίας αθλητής. Άλλωστε δεν έχει χάσει ποτέ πάνω από 2 αγώνες σερί. Η φωνή του υπενθυμίζει πως νιώθει όταν είναι σε flow. Και πως όταν είναι σε flow είναι ο καλύτερος στον κόσμο. Ξαφνικά τους ειδοποιούν πως ήρθε η ώρα να αγοριστεί. Ο προπονητής κοιτά τον άντρε, μα δεν μιλά. Περιμένει να δει τι θα κάνει. Και ο άντρε λέει: Ξέρω πως δεν θα φύγει ποτέ η φωνή της αμφιβολίας, αλλά είναι επιλογή μου ποια φωνή θα ακούσω. Χαμογελάει, βγαίνει από το δωμάτιο και πηγαίνει προς το κλουβί. Εσύ, ποια φωνή θα ακούσεις σήμερα? Γεια, είμαι ο Γιάννης. Αν χρειάζεσαι συμβουλευτική για marketing, branding ή storytelling γενικότερα, στείλε μου μήνυμα.